μόλις, αφιερώθηκε μία μέρα για την ευαισθητοποίηση του κοινού σε ένα νόσημα το οποίο... παρεμβάσεις, προκαλώντας τις απαραίτητες νοσηλευτικές παρεμβάσεις, προκαλώντας τη λιγότερη δυνατή καταπώνηση. Ο νοσηλευτής που φλεγμοκοιτάει μια φορά είναι πιο ικανός. I'd just like to say thank you very much for inviting me, Kefi, and everyone at Kefi. It's a... Καρκίνο του παγκρέατος στις 26 Οκτωβρίου του 2004, Αγίου Δημητρίου. Οργανώσεις ασθενών που να δραστηριοποιούνται σε... My most important message to patients is one of hope in a disease that we don't see very much hope. And I'm living proof that if you get early diagnosis, we can survive. Now, in order to get early diagnosis, what we need is people to be far more aware of the signs and symptoms of the disease. So if you want to do anything today, please make sure that you and your family and your loved ones are fully aware of the signs and symptoms of pancreatic cancer. And the Pancreatic Cancer Action website has them all listed there if you're concerned. Ήταν μια εξαιρετικά σημαντική εκδήλωση που διοργανώθηκε από το ΚΕΦΗ με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για τον καρκίνο του παγκρέατος. Ο καρκίνος του παγκρέατος είναι ένας εξαιρετικά ανθεκτικός καρκίνος, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχουμε οι δυνατότητες για να προχωρήσουμε σε κάποιες οι θεραπευτικές μας επιλογές είναι χειρουργική εξαίρεση του όγκου, όπου όμως δυστυχώς μόνο το 20% των ασθενών με καρκίνο μπορούν να χειρουργηθούν. Αυτοί που δεν χειρουργούνται μπορούν να πάρουν χημειοθεραπεία με ή χωρίς ακτινοθεραπεία και τέλος ένα πεδίο έρευνας το οποίο αφορά τα στοχευμένα φάρμακα. Αυτή τη στιγμή γίνονται μελέτες που αφορούν στοχευμένα φάρμακα, δηλαδή φάρμακα τα οποία είναι εξατομικευμένα και αφορούν συγκεκριμένους μοριακούς στόχους οι οποίοι διαφέρουν από ασθενή σε ασθενή. Το μέλλον ακριβώς οδηγεί σε αυτή την έρευνα. Θα πρέπει να αυξηθεί κατά πολύ η έρευνα όσο αφορά τον καρκίνο του παγκρέατος, να δοθούν πολύ περισσότερα κονδύλια και θα πρέπει επιπλέον και στην Ελλάδα να αυξηθεί το ποσοστό των κλινικών μελετών, το οποίο δυστυχώς είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση με τα άλλα ευρωπαϊκά κράτη και αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό. Σαν παράδειγμα, στο Βέλγιο τα ποσά που χρησιμοποιούνται για κλινικές μελέτες και τελικά είναι όφελος για το Εθνικό Σύστημα Υγείας είναι 1 δις και εδώ μόνο 70 με 80 εκατομμύρια. Νομίζω ότι είναι ένα πεδίο στο οποίο θα πρέπει να γίνει τεράστια προσπάθεια, όπου αυτές οι κλινικές μελέτες είναι χρήσιμες και για κάποιον άλλο λόγο. Τα ποσά αυτά μπορούν να δοθούν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και αφετέρου οι ασθενείς έχουν πρόσβαση σε φάρμακα τα οποία μπορεί να είναι εξαιρετικά χρήσιμα και δεν έχουν βγει ακόμα στο εμπόριο. Νομίζω ότι ήταν μια σημαντική εκδήλωση που έδωσε πολλά και πολλαπλά μηνύματα και ιδίως και ήταν εξαιρετικά συγκινητική η αναφορά της Αγγλίδας και του Έλληνα ασθενούς με καρκίνο του παγκρέατος που επέζησαν μετά από πολλά χρόνια. Πρώτα να πω ότι ήταν πια καιρός η διεθνής κοινότητα να ευαισθητοποιηθεί και να ορίσει για το καρκίνο του παγκρέατος αυτή την ημέρα στις 13 Νοέμβρη, μια και αποτελεί πια ο καρκίνος του παγκρέατος ένα μεγάλο επιδημιολογικό πρόβλημα. Εάν συνεχιστούν αυτές οι τάσεις οι οποίες καταγράφονται τα τελευταία χρόνια, το 2020 ο καρκίνος του παγκρέατος θα είναι η δεύτερη αιτία θανάτου από καρκίνο και στους άντρες και στις γυναίκες. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται μια πολύ μεγάλη ευαισθητοποίηση των πολιτών και του υγειονομικού προσωπικού, των γιατρών και όσων ασχολούνται με την υγεία, αλλά και κυρίως των διεθνών και εθνικών οργανισμών να αποφασίσουν επιτέλους ότι πρέπει να χαράξουν μια συγκεκριμένη στρατηγική και στη διάγνωση και στη θεραπεία, αλλά κυρίως και στην έρευνα για να μπορεί να αντιμετωπιστεί μια πολύ δύσκολη νόσος.
Τώρα, η σημερινή εκδήλωση νομίζω ήταν πάρα πολύ σημαντική για την Ελλάδα. Είναι μια εκδήλωση που γίνεται παράλληλα σε πολλές χώρες του κόσμου και της Ευρώπης. Χθες άλλωστε στις Βρυξέλλες υπήρξε μια επιτροπή η οποία ασχολείται με αυτό το θέμα, με την ευαισθητοποίηση και με την καμπάνια σε πολλά επίπεδα. Νομίζω λοιπόν ότι σήμερα αυτή η εκδήλωση ήταν χρήσιμη και για τη σημερινή μέρα, για τους ανθρώπους που την παρακολούθησαν, γιατί έμαθαν πολλά, άκουσαν πολλά και από τους επιστήμονες της υγείας αλλά και από ανθρώπους οι οποίοι είναι οι ίδιοι πάσχοντες και έχουν επιζήσει ακριβώς γιατί τώρα έχουμε δυνατότητα να προσφέρουμε ζωή σε αυτούς τους ανθρώπους με μια τέτοια δύσκολη νόσο, και νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε και ελπίδα, αλλά αυτή η ελπίδα για να μπορέσει να υλοποιηθεί χρειάζεται δράση του κράτους, την οποία πρέπει να πιέσουμε όλες οι κοινωνικές ομάδες και οι ενώσεις των ασθενών όπως είναι το ΚΕΦΙ και οι ενώσεις των γιατρών και όλοι οι πολίτες, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Σήμερα ήταν μια πολύ σημαντική μέρα. Πρώτον, γιατί κάναμε μια εκδήλωση στην Ελλάδα για την ευαισθητοποίηση για τον καρκίνο του παγκρέατος, και το λέω γιατί είναι σημαντικό, γιατί η European Cancer Patient Coalition, της οποίας έχω την τιμή να είμαι αντιπρόεδρος, έχει ξεκινήσει από πέρυσι μια πολύ ευρεία καμπάνια σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση για ενημέρωση των μελών της και γενικότερα όλων των ασθενών και των πολιτών για τον καρκίνο του παγκρέατος. Σήμερα οι σύλλογοι ασθενών με καρκίνο αποφάσισαν να ιδρύσουν την Ελληνική Ομοσπονδία Καρκίνου. Η εκδήλωση αυτή δεν σταματά εδώ σε αυτά που είπαμε σήμερα, στα σημαντικά που ακούστηκαν, αλλά θα συνεχιστεί με την πρόσκληση σε δράση. Η Ευρωπαϊκή Πολυσυμμετοχική Ομάδα Εργασίας για τον καρκίνο του παγκρέατος έχει συντάξει μία διακήρυξη με τα μέτρα που απαιτείται να ληφθούν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, και στην Ελλάδα έχουμε προσαρμόσει τη διακήρυξη αυτή στα μέτρα που πρέπει να λάβει η Ελλάδα για τον καρκίνο του παγκρέατος. Και θέλουμε τη διακήρυξη αυτή, μετά από την παρουσίασή της στη σημερινή εκδήλωση, να την απευθύνουμε στις ελληνικές επιστημονικές, ιατρικές, ογκολογικές εταιρείες και άλλες ιατρικές εταιρείες, γιατί είναι πολλές που έχουν σχέση με την ογκολογία και τον καρκίνο του παγκρέατος, βεβαίως στις οργανώσεις ασθενών με καρκίνο, στις οργανώσεις των νοσηλευτών και γενικά σε όλους τους εμπλεκόμενους με την διάγνωση και τη θεραπεία του καρκίνου, ώστε να παρουσιάσουμε την πρόσκληση αυτή σε δράση στο Υπουργείο Υγείας, προκειμένου να αναλάβει, να υλοποιήσει αυτούς τους στόχους που έχουμε θέσει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που η εκδήλωση απόψε πέτυχε, και πιστεύω ότι πέτυχε πέρα από τα ιατρικά συνέδρια που μαζεύονται οι γιατροί και τα λένε μεταξύ τους. Το κοινό ήταν πιο πολύ ασθενείς ή συγγενείς ασθενών. Σας το λέω με πλήρη συναίσθηση αυτό, και για μένα είναι πολύ σημαντικό ότι ο Έλληνας ασθενής ακούει και ενημερώνεται, και με την ενημέρωση θα έχουμε και πρόληψη, γιατί αυτά που ακούσαν απόψε θα τα μεταφέρουν στο δικό τους περιβάλλον ο καθένας. Να πω λίγο, το ΚΕΦΙ με αυτή την εκδήλωση εκπληρώνει και το σκοπό, γιατί ο σκοπός είναι να στηρίξουμε τους ανθρώπους που νοσούν από καρκίνο και να δώσουμε το μήνυμα της πρόληψης και της έγκυρης διάγνωσης, και νομίζω ότι απόψε αυτό υπόθηκε με τον πιο καλό τρόπο. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω την Genesis Pharma για τη στήριξη όχι μόνο της απόψινής εκδήλωσης, και γι' αυτό σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου.